Η NASA ανακοίνωσε επίσημα το πλήρωμα της αποστολής Artemis 3, μιας από τις σημαντικότερες διαστημικές αποστολές της σύγχρονης εποχής. Η αποστολή Artemis 3 προγραμματίζεται για το 2027 και αποτελεί το επόμενο καθοριστικό βήμα στο φιλόδοξο πρόγραμμα επαναφοράς ανθρώπων στη σελήνη με σκοπό τη δημιουργία βάσεων για μόνιμη ανθρώπινη παρουσία. Το τετραμελές διεθνές πλήρωμα συνδυάζει εμπειρία δεκαετιών, στρατιωτική αεροπορική τεχνογνωσία, διαστημικές αποστολές μεγάλης διάρκειας και εξειδίκευση σε προηγμένα συστήματα μηχανικής. Επικεφαλής της αποστολής θα είναι ο Ράντι Μπρέσνικ, ένας από τους πιο έμπειρους αστροναύτες της NASA. Με στρατιωτικό υπόβαθρο ως πιλότος μαχητικών και σημαντική εμπειρία στον Διεθνή Διαστημικό Σταθμό, ο Μπρέσνικ θεωρείται ιδανική επιλογή. Στη θέση του πιλότου τοποθετείται ο Ιταλός αστροναύτης της Ευρωπαϊκής Διαστημικής Υπηρεσίας, Λούκα Παρμιτάνο. Με περισσότερες από 2.000 ώρες πτήσης σε δεκάδες διαφορετικούς τύπους αεροσκαφών και πολυετή εμπειρία σε διαστημικές επιχειρήσεις, ο Παρμιτάνο ενισχύει τη διεθνή διάσταση του προγράμματος Artemis. Τους ρόλους των ειδικών αποστολής αναλαμβάνουν οι Άντρεϊ Ντάγκλας και Φρανκ Ρούμπιο. Για τον Ντάγκλας η αποστολή θα αποτελέσει το πρώτο του ταξίδι στο διάστημα, ενώ ο Ρούμπιο έχει ήδη γράψει ιστορία καταγράφοντας παραμονή 370 ενός ημερών στον Διεθνή Διαστημικό Σταθμό, επίδοση που αποτελεί ρεκόρ για την NASA. Παρότι ο απότερος στόχος του προγράμματος Artemis είναι η επιστροφή ανθρώπων στη σεληνιακή επιφάνεια, η Artemis 3 θα λειτουργήσει κυρίως ως κρίσιμος τεχνολογικός σταθμός πριν από τις μελλοντικές προσεληνώσεις. Η αποστολή δεν θα εκτοξευτεί πέρα από τη χαμηλή τροχιά της Γης. Στόχος είναι να δοκιμάσει σύνθετες διαδικασίες διαστημικής συνεργασίας μεταξύ πολλαπλών οχημάτων. Η κάψουλα Orion, στην οποία θα βρίσκονται οι αστροναύτες, θα εκτοξευθεί με τον πύραυλο Space Launch System και στη συνέχεια θα πραγματοποιήσει συναντήσεις και λιγμούς σύνδεσης με τα διαστημόπλια Blue Moon της Blue Origin και Starship της SpaceX. Η επιτυχής ολοκλήρωσή τους θα αποδείξει ότι διαφορετικά διαστημικά συστήματα μπορούν να λειτουργούν ως ένα ενιαίο οικοσύστημα εξερεύνησης. Ένα από τα πιο ενδιαφέροντα στοιχεία της Artemis 3 είναι η δοκιμή νέων τεχνολογιών που θα χρησιμοποιηθούν στις επόμενες δεκαετίες της ανθρώπινης εξερεύνησης του διαστήματος. Στο επίκεντρο βρίσκονται οι νέες διαστημικές στολές που αναπτύσσει η Axiom Space. Παράλληλα, η NASA θα αξιολογήσει προηγμένα συστήματα υποστήριξης ζωής, νέες διαδικασίες προσέγγισης και πρόσδεσης διαστημοπλοίων, καθώς και τεχνολογίες διαχείρισης αποστολών μεγάλης διάρκειας. Παρά τη σημαντική πρόοδο, το πρόγραμμα Artemis εξακολουθεί να αντιμετωπίζει τεχνικές και επιχειρησιακές προκλήσεις. Η ανάπτυξη των συστημάτων προσεδάφισης από τη SpaceX και την Blue Origin έχει παρουσιάσει καθυστερήσεις, ενώ η πρόσφατη έκρηξη του πυράβλου New Glenn της Blue Origin κατά τη διάρκεια δοκιμών δημιούργησε νέα ερωτήματα για το χρονοδιάγραμμα της αποστολής. Η NASA εμφανίζεται αισιόδοξη ότι τα κρίσιμα συστήματα θα είναι έτοιμα εγκαίρως. Ωστόσο, η τελική ημερομηνία εκτόξευσης θα εξαρτηθεί από την επιχειρησιακή ετοιμότητα όλων των συνεργαζόμενων φορέων.